Συντονισμένοι πάντα στον Αντένα 105,3, πάμε να επιστρέψουμε στο πρώτο θέμα της σημερινής εκπομπής. Το θίξαμε. Μιλάμε για την ευθεία πλέον επίθεση της κυβέρνησης που πλέον φέρει και τη σφραγίδα του Αλέξη Τσίπρα κατά της δικαιοσύνης. Έχουμε ευθείες βολές πλέον κατά των δικαστών. Νέο μέτωπο έχουμε μετά την απόφαση για την Ιριάννα. Έχουμε ένταση του μπαράζ των ενορχιστρωμένων επιθέσεων στη δικαιοσύνη μετά την απορριπτική απόφαση του εφετείου για την αποφυλάκηση της Ιριάννας. Και έχουμε την Αυγή σήμερα στο πρωτοσέλιδο να σημειώνει ότι κάτι τρέχει με τη δικαιοσύνη, στέλνοντας ουσιαστικά και τον τόνο σε ό,τι αφορά τις κυβερνητικές προθέσεις, που φαίνεται πλέον ότι είναι συντεταγμένες. Είναι δρομολογημένο σχέδιο από την κυβέρνηση να προκαλέσει πόλωση, να προκαλέσει ένταση, καθώς η κυβέρνηση συνεχίζει άκαμπτη τις επιθέσεις στο ίδιο μοτίβο σε βάρος της δικαιοσύνης αλλά και των ίδιων των δικαστών. Να δούμε ακριβώς πώς έχει το θέμα. Θα αποκρυπτογραφήσουμε αυτές τις κινήσεις της κυβέρνησης, όπως σας είπα, με τον βουλευτή ΑΧΑΕΣ της Δημοκρατικής Συμπαράταξης του ΠΑΣΟΚ, τον Πανεπιστημιακό, τον κύριο Θεόδωρο Παπαθεοδόρο, τον οποίο θα καλέσουμε να μας εξηγήσει γιατί ακριβώς γίνεται σε αυτό το χρονικό σημείο αυτό το μπαράζ επιθέσεων της κυβέρνησης απέναντι στη δικαιοσύνη. Πλέον ουσιαστικά έχουμε στοχοποίηση δικαστών και δικαιοσύνης. Και φυσικά με τις ευλογίες και τη σφραγίδα του ίδιου του Αλέξη Τσίπρα, ο οποίος παρενέβη και εχθές κατά την επίσκεψή του στο Υπουργείο Εργασίας. Ο κ. Παπαθεοδόρου είναι μαζί μας, τον καλημερίζουμε από τον Αντένα. Καλή σας μέρα. Δεν ξέρω αν μας ακούει ο κ. Παπαθεοδόρου. Όχι. Έχουμε κάποιο πρόβλημα στη γραμμή. Δυστυχώς δεν έχει αποκατασταθεί το πρόβλημα. Πάντως η αλήθεια είναι, δεν ξέρω αν θα επιχειρήσουμε πάλι να τον έχουμε. Είχαμε χθες την επίσκεψη του κ. Τσίπρα στην Υπουργό Εργασίας, την κυρία Αχτσιόγλου. Και εκεί ο κ. Τσίπρας, μετά τις δέουσες της Πανοχρεωσίας, πραγματοποίησε επίσκεψη στο Υπουργείο Εργασίας, επικεντρώθηκε στη δημιουργία των φθηνών θέσεων εργασίας, αλλά δεν έλειψαν στην ομιλία του κ. Τσίπρα οι βολές κατά των ανθρώπων που διακονούν τη δικαιοσύνη σε όλη την πυραμίδα της και στην προκειμένη περίπτωση στους αρεοπαγίτες και πάλι. Ο κ. Τσίπρας έληξε τις βολές του εναντίον της δικαιοσύνης, λέγοντας ότι λαμβάνει αποφάσεις, η δικαιοσύνη δηλαδή, που είναι υπέρ των εργοδοτών. Μάλιστα, έκανε έμεση αναφορά στην τραγωδία με την αυτοκτονία απλήρου της εργαζομένης στα Γιάννητσα, υιοθετώντας τις απόψεις που έχουν δημοσιοποιήσει τόσο ο Παύλος Πολάκης, όσο και ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Εργασίας Ανδρέας Νεφελούδης, σύμφωνα με τους οποίους η κυβέρνηση δεν έχει ευθύνες, αλλά ευθύνες έχει μόνο η δικαιοσύνη. Για να δούμε λοιπόν, έχουμε τον κύριο Παπαθεοδόρου στη γραμμή, για να δούμε αυτό να ακούμε. Κύριε Παπαθεοδόρου, μας ακούτε? Ναι, σας ακούω λίγο πιο δυνατά, γιατί δεν μάλλον η γραμμή έχει. Ναι, έχουμε κάποια θέματα με τη γραμμή σήμερα, δυστυχώς. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε πώς εσείς αξιολογείτε το νέο μπαράζ επιθέσεων της κυβέρνησης κατά της δικαιοσύνης, που πλέον φέρει και την προσωπική σφραγίδα του Αλέξη Τσίπρα. Τι μπορούν να σημαίνουν όλα αυτά και πού μας οδηγούν? Κοιτάξτε, νομίζω ότι στην περίοδο αυτή όπου η κυβέρνηση καταραίει μέσα στα αδιέξοδα της κοινωνικής και της οικονομικής πολιτικής της, αναζητά ένα εχθρό, κατασκευάζει ένα εχθρό. Κατασκευάζει τον εχθρό που λέγεται δικαιοσύνη μέσα από ένα μπαράζ επιθέσεων των υπουργών. Άξιο ο κύριος Πολάκης, κατόπιν ήρθε ο κύριος Παπαγγελόπουλος. Mm-hmm. Θα σας θυμίσω ότι ο κύριος Τσίπρας καλύπτει όλους αυτούς τους υπουργούς. Σήμερα πάλι, χτες, ο κύριος Κοντονής, και εδώ υπάρχει ένα θεσμικό ζήτημα το οποίο θα σας εξηγήσω αμέσως μετά, τι πιστεύω. Όπως επίσης και ο κύριος Πολάκης πάλι σήμερα, η κυβέρνηση επιτίθεται ολομέτωπα στη δικαιοσύνη για να κατασκευάσει ένα εχθρό. Mm-hmm. Έτσι ώστε να λειτουργήσει αυτή η επίθεση ως αντιπερισπασμός για τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζει ο κόσμος. Είναι πάρα πολύ απλό, αλλά είναι και πολύ επικίνδυνο ταυτόχρονα. Δεν ξέρω στην υπόθεση της Ιριάννα ήταν σωστή ή λάθος η απόφαση δικαιοσύνης. Ένα ξέρω, το οποίο είναι πάρα πολύ αν θέλετε επικίνδυνο για τη λειτουργία της δημοκρατίας σήμερα. Όταν ο Υπουργός Δικαιοσύνης αποδοκιμάζει δημόσια στη Βουλή απόφαση της δικαιοσύνης, εκεί έχουμε την πιο ομή παραβίαση, την πιο ομή επίθεση της κρατικής εξουσίας απέναντι σε μια εξουσία η οποία, όπως η εξουσία της δικαιοσύνης, η οποία κατά το Σύνταγμα είναι ανεξάρτητη. Εδώ έχουμε ένα οργανωμένο σχέδιο της κυβέρνησης. Θέλει
να φτιάξει έναν εχθρό και να δείξει στον κόσμο ότι τη στιγμή που ο ίδιος μαστίζεται από όλα αυτά τα προβλήματα τα οποία έχει δημιουργήσει η κυβέρνηση, επικοινωνιακά επιτίθενται σε δικαστές έτσι ώστε να τους στοχοποιήσουν, να τους εκφοβήσουν και τελικά να κάνει αυτό που κάνει ένα καθεστώς. Τι κάνει το καθεστώς? Χειραγωγεί τη δικαιοσύνη, χειραγωγεί τις άλλες εξουσίες έτσι ώστε να μπορεί ανενόχλητο να εφαρμόζει την πολιτική του. Δεν υπάρχει ευρωπαϊκή χώρα σήμερα που πρωθυπουργός και υπουργοί να έχουν αυτή την συμπεριφορά και αυτή την αντιμετώπιση απέναντι στη δικαιοσύνη. Δεν είναι απλά αντισυνταγματικό. Είναι επικίνδυνο για τους θεσμούς. Στείνουν σκηνικό διχασμού έτσι ώστε ο κόσμος από αυτή την πλευρά να λέει ότι τελικά κάτι άλλο γίνεται από αυτό το οποίο ζει καθημερινά. Και όμως μήπως δεν γίνεται τίποτα. Μήπως είναι μέρος ενός σχεδίου, πρωταγωνιστές του οποίου είναι κορυφαίοι υπουργοί της κυβέρνησης. Και το είδαμε αυτό και με τον κύριο Καμένο και με τον τρόπο που παρενέβη στη δικαιοσύνη. Το είδαμε αυτό με μια σειρά υπουργούς οι οποίοι αυτή τη στιγμή υπηρετούν το σχέδιο το οποίο βρίσκεται σε εξέλιξη. Είναι η χειραγώγηση των υπόλοιπων θεσμών. Μάλιστα. Μήπως όμως στο βάθος βρίσκεται και το σχέδιο της κυβέρνησης για την κατάργηση. Μήπως στο βάθος, λέω, βρίσκεται και το σχέδιο της κυβέρνησης για την κατάργηση του Συμβουλίου της Επικρατείας, που ουσιαστικά έχει φανεί ότι είναι το μοναδικό σου ανάγχωμα και εμπόδιο που έχει στα. Ο Πρωθυπουργός αυτά τα σώματα τα δικαστικά τα έχει ονομάσει και τις αποφάσεις τα έχει ονομάσει θεσμικά εμπόδια, τα οποία το καλό το παλικάρι ξέρει κι άλλο μονοπάτι για να τα υπερβεί. Συνήθως αυτά μονοπάτια είναι πονηρά. Η διαδικασία όμως αυτή θα πέσει στο κενό. Θα σας πω γιατί θα πέσει στο κενό. Όλη αυτή η προσπάθεια του Πρωθυπουργού, που ο οποίος ξέρει ότι δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να προχωρήσει χωρίς τη συνένεση της αντιπολίτευσης σε συνταγματική αναθεώρηση, καταλαβαίνετε λοιπόν ότι ταυτόχρονα υπάρχει και μία κίνηση αντιπερισπασμού, έτσι ώστε να μεταφέρει το πολιτικό ενδιαφέρον του κόσμου από αυτό σε έναν ψευδοπόλεμο, ψευτοπόλεμο με τη δικαιοσύνη. Γι' αυτό και εμείς από την πρώτη στιγμή έχουμε πει στη Δημοκρατική Συμπαράταξη ότι αυτή η αήθης επίθεση εναντίον της δικαιοσύνης θα πέσει στο κενό. Και από την άλλη πλευρά θα πρέπει να θωρακιστούν οι θεσμοί, γιατί ξέρετε τα πονηρά μονοπάτια τα οποία σας έλεγα προηγουμένως είναι ότι θα πρέπει να αποτραπεί οποιαδήποτε διαδικασία του Πρωθυπουργού για δημοψήφισμα σε σχέση με τη λειτουργία των θεσμών, διότι ακριβώς πάνω σε αυτό τον καμβά θα θέλει να παίξει από το Σεπτέμβρη. Δεν υπάρχει διαδικασία της συνταγματικής αναθεώρησης που να λύνεται μέσα από δημοψηφίσματα. Είναι αντισταγματική πράξη. Επομένως αυτό θα πρέπει να αποτραπεί, όπως θα πρέπει να υπάρξει η διαβεβαίωση από τα δημοκρατικά κόμματα της αντιπολίτευσης ότι οι θεσμοί θα θωρακιστούν την επόμενη μέρα και η ανεξαρτησία της δικαιοσύνης θα προστατευτεί. Διαφορετικά ζούμε σε μια χώρα με καθεστώς Μαδούρο, ο οποίος όπως βλέπετε ακολουθεί ακριβώς την ίδια πολιτική με την πολιτική του κ. Τσίπρα. Το καθεστώς, ξέρετε ποια είναι η ιδεολογική διαφορά του ΣΥΡΙΖΑ από πολλά άλλα δημοκρατικά κόμματα στην Ευρώπη και στην Ελλάδα? Ότι θεωρεί ότι επειδή έχει την κρατική εξουσία, επειδή δηλαδή βρίσκεται στην κυβέρνηση, θα πρέπει να είναι ανεξέλεγκτος στην εφαρμογή της πολιτικής του. Αυτό το έχει λύσει η Ευρώπη. Το έχει λύσει από το διαφωτισμό και μετά με τη διάκριση των εξουσιών. Αυτή τη διάκριση των εξουσιών θα πρέπει να την προστατεύσουν. Τώρα, μήπως αυτή η εντυνόμενη αμφισβήτηση του κύρους και των αποφάσεων της αδέκαστης δικαιοσύνης, η οποία όπως φαίνεται η κυβέρνηση τη θεωρεί χειραγωγούμενη. Ναι. Μήπως όλο αυτό ενισχύει το κλίμα αναρχίας και ανομαλίας που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην κοινωνία? Κοιτάξτε, το είδαμε χτες. Σήμερα άκουσα έναν υπουργό, ο οποίος λυπάμαι που το λέω, είναι και συνάδελφος, να λέει ότι όπως υπήρχε η υπόθεση Dreyfus στη Γαλλία στις αρχές του 20ου αιώνα, έτσι υπάρχει και η υπόθεση της Συριάνας. Αυτά είναι φεδρά πράγματα. Όμως αυτό ανοίγει και την ανοχή της κυβέρνησης απέναντι σε όλα αυτά τα κουπούσκουλα που και χτες ακόμη το βράδυ έκαιγαν την Αθήνα. Εγώ δεν άκουσα κάποια καταδικαστική απόφαση από τον, κάποια καταδικαστική θέση, συγγνώμη, από τον Πρωθυπουργό για τα επεισόδια τα οποία έγιναν χτες στο κέντρο της Αθήνας, στην Ερμού και αλλού, όπου κάηκαν μαγαζιά επειδή η απόφαση δεν άρεσε σε
σε ορισμένους. Ξέρετε κάτι, το χειρότερο στο οποίο μπορεί να περιέλθει μια κοινωνία σε κρίση όπως η ελληνική είναι στο διχασμό. Ο ΣΥΡΙΖΑ τροφοδοτεί το διχασμό αυτή τη στιγμή και το τροφοδοτεί εις βάρος των δικαιωμάτων του πολίτη, εις βάρος της δημοκρατίας, εις βάρος της ομαλής λειτουργίας των θεσμών. Τώρα, έως πού μπορεί να φτάσει αυτή η πορεία της κυβέρνησης στην αντιπαράθεσή της με την δικαιοσύνη? Ποιο πιστεύετε θα είναι το επόμενο βήμα? Επειδή γνωρίζουμε πώς λειτουργεί ο ΣΥΡΙΖΑ, πιστεύω ότι ο καθεστωτισμός αυτής της κυβέρνησης, το γεγονός ότι λειτουργεί ως καθεστώς ανεξέλεγκτο, θα πάρει ακραίες μορφές. Δεν θα είναι ομαλή, όταν λέω ομαλή, δεν θα είναι φυσιολογική η αποδρομή του ΣΥΡΙΖΑ από την κυβέρνηση της χώρας. Αυτό δείχνει συνεχώς. Θα γίνει μέσα από μια συνεχή διάβρωση των θεσμών, θα γίνει μέσα από διχασμό του λαού και θα γίνει πάνω απ' όλα μέσα από μάχη χαρακομμάτων στην οποία θα επιδίδεται συνεχώς η κυβέρνηση για να μπορεί να στρέψει την προσοχή του λαού σε άλλα θέματα τα οποία στην ουσία δεν υπάρχουν. Εδώ όμως οι επιθέσεις εναντίον δικαστών, η διαπόμπευση δικαστών στο παρελθόν όπως θυμόμαστε με το Συμβούλιο της Επικρατείας, τοποθετήσεις του Πρωθυπουργού που οι αποφάσεις της δικαιοσύνης του φαίνονται ακατανόητες, του Υπουργού Δικαιοσύνης εχθές, όπου η απόφαση για αυτόν ήταν δυσάρεστη έκπληξη, τελικά η μόνη δυσάρεστη έκπληξη για τη χώρα είναι ότι αυτή η κυβέρνηση εξελίσσεται σε ένα ακραίο καθεστώς. Μάλιστα, εσείς φοβόσαστε ότι θα έχουμε πολωτικές τάσεις και στην κοινωνία? Την καλλιεργεί την πόλωση ο ΣΥΡΙΖΑ, γιατί πιστεύει ότι θα έχει ωφέλη πολιτικά από αυτή την πόλωση. Εμείς αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε και θα κάνουμε είναι να ανατρέψουμε όλες αυτές τις διαδικασίες, να ανατρέψουμε όλες αυτές τις διαδικασίες και να εξηγήσουμε και να επικοινωνήσουμε στο λαό ότι κανένας δεν έχει κερδίσει από το διχασμό, δεν είναι προς όφελος του λαού ο διχασμός και τελικά είναι ένα επικοινωνιακό παιχνίδι της κυβέρνησης για να αποκρύψει, για να συγκαλύψει τις δικές της ευθύνες. Πότε γίνονται αυτές οι επιθέσεις, κύριε Ριγόπουλε? Όταν ο κύριος Βαρουφάκης αποκαλύπτει ότι πριν 2 χρόνια εξελίχθηκε στο Υπουργικό Συμβούλιο η προετοιμασία ενός σχεδίου παράλληλου νομίσματος για να συγκαλύψει αυτές τις αποκαλύψεις, για να συγκαλύψει τις ευθύνες του Υπουργού του κύριου Καμένου όταν παρεμβαίνει στη δικαιοσύνη και μιλάει με κατάδικους, γι' αυτό επιτίθεται στη δικαιοσύνη, για αντιπρισπασμό. Και αυτό θα πρέπει να αποκαλύψουμε καθαρά, ξεκάθαρα στον ελληνικό λαό. Τώρα, αυτό κάνουμε δηλαδή. Τώρα, αυτή η παρέμβαση του Υπουργού Δικαιοσύνης, πέρα από άκομψη, δεν είναι και επικίνδυνη? Δεν είναι άκομψη, είναι αντιθεσμική, αντισυνταγματική και παράνομη. Ναι. Είναι απλά τα πράγματα. Ο Υπουργός Δικαιοσύνης, όταν θεωρεί ότι έχει δυσάρεστες εκπλήξεις από τη δικαιοσύνη και παρεμβαίνει κατά αυτόν τον τρόπο, ή θα πρέπει να παραιτηθεί, ή βρισκόμαστε πλέον σε εξέλιξη μιας θεσμικής εκτροπής εκ μέρους των οργάνων της κρατικής εξουσίας απέναντι στη δικαιοσύνη. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, εσείς πιστεύετε ότι αυτή είναι μια τακτική, μια πολιτική που θα συνεχιστεί, ότι είναι ενορχιστρωμένη? Θα εξελιχθεί, θα πάρει ακραίες μορφές, γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ένα κόμμα το οποίο μέχρι τώρα έχει διακριθεί για ένα πράγμα. Για τον τρόπο που θέλει να καθυποτάξει και να παραβιάσει τη λειτουργία των θεσμών. Μάλιστα. Κύριε Παπαθεοδόρου, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα πούμε και στο στούντιο του Αντένα μέσα στις επόμενες ημέρες, όταν επιτρέψουν οι υποχρεώσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή σας ημέρα από τον Αντένα.